Γεια σας και καλώς ήρθατε και αυτό το Σάββατο. Για τις επόμενες 2 εβδομάδες θα απαντούμε μία ερώτηση από τη μαθήτριά μας Julie. Η Julie μας ρώτησε πώς να σχηματίζουμε τα ρήματα στον μέλλοντα και στον αόριστο. Έτσι αποφάσισα να κάνω 2 μαθήματα στα οποία θα εξηγώ πώς θα αλλάζετε τα ρήματα από τον ενεστώτα στον αόριστο και στον μέλλοντα. Αυτή την εβδομάδα θα δούμε πώς αλλάζουμε τα ρήματα τύπου α και την άλλη εβδομάδα πώς αλλάζουμε τα ρήματα τύπου β. Πρέπει να αναφέρω σε αυτό το σημείο ότι θα εξετάσουμε ομαλά ρήματα και όχι ανώμαλα. Στα ελληνικά υπάρχουν πολλά ανώμαλα ρήματα που δεν ακολουθούν αυτούς τους κανόνες και η μόνη λύση είναι η απομνημόνευσή τους. Καταρχήν, είναι σημαντικό να ξέρετε ποια είναι τα ρήματα τύπου α και ποια είναι τα ρήματα τύπου β. Τα ρήματα τύπου α είναι το παίζω, το κρύβω, το ανοίγω, το γράφω κτλ. Δηλαδή τα ρήματα στα οποία ο τόνος είναι στο θέμα και όχι στην κατάληξη. Ενώ τα ρήματα β είναι αυτά που ο τόνος βρίσκεται στην κατάληξη. Για παράδειγμα, αγαπώ, μιλώ, γελώ, ξυπνώ κτλ. Πάμε να δούμε πώς μετατρέπουμε τα ρήματα τύπου α στον μέλλοντα και στον αόριστο. Αυτά τα ρήματα έχουν 3 πιθανές καταλήξεις στο μέλλοντα. Αυτές είναι σο, ξο και ψο. Τώρα, το ποια από τις 3 καταλήξεις είναι η σωστή εξαρτάται από το γράμμα πριν από την κατάληξη στον ενεστώτα. Δηλαδή στο γράφω από το φι ή από το ανοίγω από το γάμα. Όταν το γράμμα αυτό προφέρεται χρησιμοποιώντας τα χείλη, όπως το γράφω, τότε στον μέλλοντα το ρήμα γίνεται γράψω. Ας δώσουμε κάποια παραδείγματα. Γράφω, θα γράψω. Ταξιδεύω, θα ταξιδέψω. Κρύβω, θα κρύψω κτλ. Αφού τώρα έχετε τον μέλλοντα, τότε απλά μετακινείτε τον τόνο μία συλλαβή πίσω και βάζετε την κατάληξη α για τον αόριστο. Ενώ αν δεν έχει θέση για τον τόνο, βάζετε ένα επιπλέον ε στην αρχή της λέξης για να βάλετε τον τόνο εκεί. Για παράδειγμα, θα γράψω, έγραψα. Θα κρύψω, έκρυψα. Θα ταξιδέψω, ταξίδεψα. Όταν το γράμμα προφέρεται χρησιμοποιώντας τον λαιμό, όπως ανοίγω, προσέχω, ψάχνω, τότε ο μέλλοντας είναι ξω. Για παράδειγμα, ανοίγω, θα ανοίξω. Προσέχω, θα προσέξω. Ψάχνω, θα ψάξω. Ενώ στον αόριστο θα γίνει θα ανοίξω, άνοιξα. Θα προσέξω, πρόσεξα. Θα ψάξω, έψαξα. Τέλος, όλα τα υπόλοιπα ρήματα στα οποία δεν χρησιμοποιούμε ούτε χείλη αλλά ούτε και λαιμό για να προφέρουμε το γράμμα πριν από την κατάληξη μετατρέπονται σε σο. Για παράδειγμα, το πληρώνω, θα πληρώσω. Πλήρωσα. Ετοιμάζω, θα ετοιμάσω, ετοίμασα. Αυτά για σήμερα. Την άλλη εβδομάδα θα δούμε τα ρήματα τύπου Β. Γεια σας και καλή εβδομάδα.